Καλοκαιρινό επεισόδιο μπλέξαμε με θεματολογίες που μας δώσατε εσείς. Σήμερα θα συζητήσουμε για staycation, ζευγάρια στην παραλία, ενοχλητικούς στην παραλία, τιμές στα ελληνικά νησιά και κάτι άλλο. Ενοχλητικούς το είπαμε. Ζευγάρια στην παραλία. Το είπαμε. Ναι. Αυτή τη στιγμή είμαστε στο σαλόνι του ατελιέ μου και πάμε να δούμε μία-μία τις θεματολογίες. Ενοχλητική στην παραλία. Πάρα πολύ. Πώς είναι η ενοχλητική στην παραλία? Υπάρχουν πολλές κατηγορίες. Δεν ξέρω τώρα. Τώρα τι μου έρχεται. Ο μπαλάκιας. Αυτός με το τένις μπροστά ή με την μπάλα μέσα στη θάλασσα. Που θα παίξει, δεν θα σε αφήσει να περάσεις. Θα πας και εσύ λίγο έτσι. Όχ, με πιάσει. Όχ, με πεταχτεί και το νερό και σου έρθει πριν μπεις που είσαι ακόμα ζεστή. Λοιπόν, παλιά θυμάμαι, νομίζω στο έχω πει αυτή την ιστορία. Παλιά στις παραλίες των Χανίων, στις καλές παραλίες και στα καλά beach bar των Χανίων, ήταν η περίοδος εκεί τέλη 2000, αρχές 2010, που ήταν όλοι οι σφίχτες με baby ale, ρακέτα στο χέρι και για να πας από την ξαπλώστρα μέσα στη θάλασσα, περνούσες πολεμική ζώνη. Δεν υπήρχε αυτό. Περίμενες να του πέσει ένα μπαλάκι κάποιου για να τρέξει να μπεις μες στη θάλασσα και τα πρώτα 15 μέτρα μέσα στο νερό ήταν μια κοιλίδα baby oil για να βουτήξεις. Ναι, τα έχω ζήσει αυτά που δεν ήμουν στα Χανιά. Δεν ξέρω. Υπάρχουν πολλές κατηγορίες. Μετά είναι το ζευγάρι μπροστά που δείχνεται, που κάνει, που ράνει με τις φωτογραφίες, με το ένα, με το άλλο. Γονείς με ανεξέλεγκτα παιδιά. Τρομερό κι αυτό. Το να τα φωνάζουν για να φάνε ή να κάτσουν ή να ηρεμήσουν ή να μην πάνε στα βαθιά, να φωνάζουν. Που κάποτε μου έλεγε εμένα η μάνα μου, πάμε στο σπίτι και θα σου πω εγώ. Κάτι τέτοιο βλέπω και τώρα. Που αυτά νομίζω δεν επιτρέπονται πια, ρε παιδιά. Δεν ξέρω. Μόνο αυτό. Ή δεν υπάρχουν γονείς που τα παιδιά τους είναι τελείως ανεξέλεγκτα και δεν κάνουν τίποτα γι' αυτό? Όχι, τίποτα. Και ενοχλούν τον κόσμο. Τίποτα. Εγώ το έχω δει βέβαια αυτό από γονείς, οι οποίοι είναι τύπου γονείς νέοι, εννοείται νέοι, το έχω δει. Που εντάξει, μωρέ, θα παίξουν, θα κάνουν, κάνει τη ζωή σου, κάνει τη φωτογραφία σου, κάνει το μπάνιο σου, εσύ κάνει αυτό. Εντάξει, θα πέρασε, παιδάκια είναι. Το ότι γίνεται χάλια γύρω στην παραλία, δεν μπορεί να κάτσει κάτω και τα κοιτά έτσι. Και μετά σου λένε εμένα, έτοιμη να γίνει μάνα είσαι. Κάτσε, ρε φίλε, άμα με μέσα στα αυτή μου το παιδί δεν μπορώ. Πόσοι είναι από όλους αυτούς Instagramικοί γονείς? Δηλαδή είναι οι γονείς οι οποίοι θα πάνε στην παραλία με το παιδί. Και δεν ξέρω, το βλέπω, λες και το έχουν σαν αξεσουάρ να βγουν φωτογραφία μαζί. Ναι. Δηλαδή θα ντυθούν τελείως, δεν ξέρω ποια είναι η λέξη να το περιγράψω αυτό το πράγμα. Θα ντυθούν τελείως προκλητικά, όχι μόνο οι μανάδες και οι πατεράδες. Το είδα αυτό. Θα ντυθούν περίεργα, δηλαδή λες και είναι εργένιδες και ψάχνονται και δεν ξέρω εγώ τι. Και θα έχουν και ένα παιδί στην αγκαλιά να βγουν μια φωτογραφία και μετά το παιδί, όπως είδαμε προχθές, το φορτώσανε στην ταντά. Και μετά οι γονείς ήταν στον πιτσόμπαρο και πίνανε κοκτέιλάρες. Ναι. Αυτό δηλαδή, αυτές οι μάνες με αυτά, οκ, καλά είναι. Όλες μας έχουμε λίγο πειραχτεί. Εγώ έχω κάνει 1000. Απλά όταν πας να γίνεις μάνα και συνεχίζεις το τροπάριο της ελεύθερης, κάπως ξενίζεις το μάτι. Δεν ξέρω. Και αυτό δεν είναι μόνο γιατί για να την πάρεις αυτή τη γυναίκα, πρέπει να είσαι και εσύ ο αντίστοιχος ο άντρας που την υποστηρίζεις αυτή τη γυναίκα. Γιατί και ο πατέρας έτσι ήταν, αυτός που είδαμε τις προάλλες. Και είχε μία νταντά, γιατί δεν πρέπει να ήταν μάνα κάποιον από τους δύο, η οποία καθόταν στη σκιά, αυτοί μπαινόβγαιναν και τα παιδιά τα τάιζε, τα έβγαζε λίγο εκεί. Δεν ασχολιόντουσαν καθόλου. Εγώ τους αποκαλώ Instagramικούς γονείς. Δηλαδή είναι οι γονείς οι οποίοι θα κάνουν ένα παιδί για να κάνουν ένα παιδί να ικανοποιηθεί το κοινωνικό σύνολο και ο κοινωνικός περίγυρός τους και μετά θα συνεχίσουν να κάνουν την εργένικη ζωή τους ή ίσως τη ζωή τους σαν ζευγάρι, φορτώνοντας το παιδί σε κάποιον τρίτο να τους βοηθήσει στο μεγάλωμα και δεν ξέρω, το βλέπω πολύ ρηχό, δηλαδή μου κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση. Άλλους ζευγάρια περίεργα ή οικογένειες περίεργες. Πόσες φορές έχουμε περάσει στη Γλυφάδα προς τα κάτω και έχουμε δει κάτι παραλίες που έχουν αντίσκηνα ολόκληρα, έχουν φέρει τη μάνα τους και τον πατέρα τους να ζει, παιδιά, γατιά, φρούτα, φαγιά, έχουν βάλει τους μια πετσέτα μπροστά, δεν τους ενοχλεί ο ήλιος, μια ομπρέλα εδώ, μια παραομπρέλα εκεί, ένα αυτό. Καταβλισμός, λες τι είναι αυτό, πού πάει, και μουσική. Τέρμα! Πας σε ένα συνδυασμό του
staycation, δηλαδή αυτό που κάναμε φέτος, μείναμε στην Αθήνα, Ναι, κάναμε τα μπάνια μας από Άλυμο μέχρι Βάρκιζα, ναι. εκεί, βλέποντας τι υπάρχει εκεί. Κάνεις έναν συνδυασμό αυτού με τους ενοχλητικούς στην παραλία και για μένα συνδυάζεται και για ποιο λόγο δεν πήγαμε κάπου αλλού. Δηλαδή, αρχικά, ο περισσότερος κόσμος γνωρίζει ότι είμαι από Χανιά, έχουμε το πατρικό μας στα Χανιά, το οποίο το νοικιάζουμε πλέον, δεν μένουμε εκεί. Οπότε, αν πηγαίναμε στα Χανιά, πηγαίναμε σαν τουρίστες. Οι τιμές είναι απλησίαστες, έτσι. Καλά, τρομερό κι αυτό. Είναι απλησίαστες. Κοιτάγαμε να πάμε τριήμερο και ήθελες τουλάχιστον 2.000 ευρώ. Δηλαδή, με οικονομία να πας 2.000 ευρώ. Γιατί δεν είχα κι εγώ πολλή άδεια φέτος, οπότε δεν είχαμε πολλά πράγματα να κάνουμε. Και δεν είχαμε το εύρος του καλοκαιριού να πεις ότι θα πάω σε low season ή σε high season. Ναι, δεν το είχαμε κανονίσει και πιο πριν. Ναι. Και λέγαμε μήπως κανονίζαμε τελευταία στιγμή το τριήμερο του 15 Αύγουστου. Τίποτα, και ό,τι έμενε ήταν του πανακρίβου. Γελίο. Εγώ ξέρεις τι παρατηρώ όμως, ότι ο κόσμος πλέον έχει αρχίσει, δεν ξέρω αν συνέβαινε, κάπου άκουσα ότι είμαστε, νομίζω ο Γιώργος ο Βαγιάτας στο podcast που κάνουν με τον Νίκο τον Σταματέλο, είχαν πει ότι είμαστε η δεύτερη γενιά, η δεύτερη γενιά που κάνουμε διακοπές. Διακοπές άρχισαν να κάνουν οι γονείς μας, όσοι μπορούσαν. Οι δικοί σου και οι δικοί μου δεν κάνανε. Δεν κάνανε όταν δουλεύεις. Ναι, αλλά η γενιά των γονιών μας αρχίσαν να κάνουν διακοπές και να πηγαίνουν κάπου, μέσα στην Ελλάδα, εντός Ελλάδας, και μετά εμείς είμαστε η δεύτερη γενιά που μπορεί να κάνει διακοπές. Αλλά αυτό που βλέπω είναι ότι συγκριτικά με τη γενιά των γονιών μας, η γενιά των γονιών μας μπορούσε να πάει σε ένα νησί διακοπές, ξέρω εγώ, μια εβδομάδα, ή σε μια άλλη πόλη, ναι, και δεν θα χάλαγε τόσα. Που αυτό έχει να κάνει με την οικονομία της εποχής και τους μισθούς και όλα αυτά. Αλλά τότε αξιοποιούσαν κιόλας τις παρέες τους. Δηλαδή, ένας φίλος μπορεί να είχε ένα εξοχικό στον Οροπό π.χ. ή στη Λούτσα. Θα πηγαίνανε εκεί πέρα οι φίλοι να κάνουν όλοι μαζί διακοπές. Αυτό κάπου χάθηκε. Μετά πηγαίνανε ο καθένας μόνος του, οπουδήποτε, και τώρα επανέρχεται, γιατί είναι ο μόνος τρόπος να πας να κάνεις διακοπές στην Ελλάδα. Δηλαδή, δεν διανοούμε ότι ο μέσος Έλληνας, που κάποιοι μπορούν, η πλειοψηφία νομίζω δεν μπορεί, να φύγει 2-3 εβδομάδες να πάει να νοικιάσει ένα διαμέρισμα, ένα ξενοδοχείο, να πάει να μείνει διακοπές. Είναι τραγικά. Τα νησιά, πιστεύω, όλα έχουν ξεφύγει σε βαθμό τρομερό. Δηλαδή, προτιμώ να δώσω τα λεφτά μου να πάω σε έναν προορισμό στο εξωτερικό, που θα δω και άλλα πράγματα, άλλη κουλτούρα, άλλο πολιτισμό, Σίγουρα. παρά να πάω στα νησιά που ήδη έχω πάει στο παρελθόν, να ξαναπάω και να περάσω 3-4 μέρες καλά. Και είναι και πολύ πιο οικονομικά το να πάω στο εξωτερικό. Αλλά κοίταξε να δεις, αντικειμενικά, εγώ ζώντας στο εξωτερικό τόσα χρόνια, τις διακοπές τις έχω συνδυάσει στο μυαλό μου με την Ελλάδα. Δηλαδή, δεν μπορώ να σκεφτώ ότι θα φύγω από την Ελλάδα καλοκαίρι να πάω να κάνω διακοπές στη Γερμανία. Ναι, αλλά να σου πω κάτι. Για τριήμερα αρνούμαι Άλλο το τριήμερα. Άλλο τα τριήμερα. Τα τριήμερα, τα getaway, δεν είναι. Είναι ίσα για να πας κάπου. Να πεις ότι μα δεν ξεκουράζεις. Δεν είναι να πας διακοπές. Απλά αλλάζεις παραστάσεις. Ναι, δεν είναι διακοπές. Διακοπές είναι να φύγεις. Διακοπές είναι να φύγεις και να πεις ότι έφυγα 2 εβδομάδες. Όπως λέει η Κατζουβέλλα. Τι λέει, έπεισες τον εαυτό σου που 3 μέρες θα πας και θα περάσεις. Διακοπές είναι να φύγεις αρχές Αυγούστου και να γυρίσεις τέλος Αυγούστου και να μην θυμάσαι κανένα παρεφείο. Αυτό είναι, αυτό μου λέει η Αλέξανδρο. Δηλαδή, δεν μπορώ να διανοηθώ, ρε παιδί μου, διακοπές. Εντάξει, πήγα τριήμερο στη Φιλανδία. Η Φιλανδία είναι καταπληκτική το καλοκαίρι, έτσι. Έχει και καλή θερμοκρασία, 30-35 βαθμούς. Σε μικρό διάστημα, 1,5 μήνα, ας πούμε, Ιούλιο, μέσα Ιούλη, που είναι το πικ της σεζόν εδώ στην Ελλάδα, μέσα Ιούλη στη Φιλανδία είναι καταπληκτικά να πας. Έχει ζέστη, μπορεί να κάνεις μπάνιο σε λίμνες, όχι σε θάλασσα, και έχει άπειρα δάση. Ωραία να περάσεις, να πας να δεις ένα περδίμερο, ας πούμε, μια εβδομάδα. Αλλά δεν το αισθάνομαι διακοπές. Διακοπές για μένα είναι να κάτσω σε ένα σπίτι κοντά στην παραλία. Να βγάλω ρίζες, να πίνω μπύρες από το πρωί μέχρι το βράδυ. Οπότε με αυτά προς το παρόν, εν μέσω διακοπών, γιατί έχουμε λίγες μέρες ακόμα, θα κλείσουμε το καλοκαιρινό μας, μπλέξαμε Summer Edition. Πείτε στα σχόλια τι άλλο θέλετε να πούμε την επόμενη φορά, γιατί μας βοηθάτε. Αυτό μας βοηθάει πάρα πολύ, ναι. Πείτε μας θέματα εσείς στα σχόλια, γιατί και το σημερινό βίντεο έγινε με βάση δικά σας αιτήματα που θέλετε να συζητήσουμε. Όπως πάντα, για μία ακόμα φορά είμαι ο Γιάννης. Είμαι η Βασιλική.
Είμαστε το κανάλι Μπλέξαμε και τα λέμε την επόμενη φορά.